Το δικό μου ήταν. Το βλέπεις? Πώς? Και ποιος θα του φεκίσει? Άμα κάνεις πως αφήνεις την καραμπίνα. Περίμενε. Όχι, θα του φεκίσεις. Ρε μαλάκα, άμα το ρίξεις, έλα να το βγάλεις φωτογραφία. Α, δεν σηκώθει. Μπροστά στη μέση του σκυλιού στο 60 πόντους. Κάτσε, γιατί γράφω. Κοίτα με, το χέρι μου κοίτα. Κάνε ένα πάλι σκηνής. Νομίζω ότι το έχω δει. Βγάλει το φωτό. Γράφω βίντεο. Το βλέπεις? Το βλέπεις? Όχι, Μέσα τώρα εδώ όχι. μπροστά μου, κοίτα το χέρι μου ρε μαλάκα, πάρε σημάδι. Τώρα το είδα. Δεν θα φαίνεται συμφέρον. Σταματήσω το βίντεο να κάνω... Όχι, άστο, να γράψω βίντεο. Κοίτα με το ματάκι, κοίτα με το ματάκι. Το βλέπω τώρα ρε. Το βλέπω το κολοπούλι. Ναι, αλλά το βλέπεις και μέσα στο βίντεο. Πετρό. Πάρ' τη μηχανή. Θα μου δείξεις? Ναι, πάρ' τη μηχανή. Ρε μαλάκα, θα το χάσουμε. Με το ένα χέρι πέτα τη μηχανή κάτω μόλις. Έλα, πάρε. Είναι ακριβώς αυτό που βλέπω εδώ μπροστά. Ναι. Γράφε ρε. Γράφε και άσε τη μηχανή κάτω και τη πέτα. Έτσι. 1, 2, 3.